Σεβαστά γέροντα και Άγιε καθηγούμενε Πάτερ Σέργιε, Χριστέβαστε Παπούλη Ανδρέα, σεβαστοί μου πατέρες, ευλογημένοι μου αδελφοί Χριστό, από τη Φιλανευλαβέστατη προσκυνητέ. Kunnioitettu rakastettu ja teidän pappiseurueen ja kaikki hurskaat pyhiinvaeltajat. Ο μεγαλοφωνότατος Άγιος Προφήτης και πέμπτος Ευαγγελιστής Προφήτης ο Μέγας, αυτός άνθρωπος του Θεού, evankelista, viides evankelista ja Jumalan profeetta, λαμβάνουν τόση μεγάλη χάρη Αγίου Πνεύματος 890 χρόνια π.Χ. sai osakseen niin armon 800 vuotta ennen Kristusta. Πεσχάτων των ημερών του να μαρτυρήσει για τον Χριστό μας π.Χ. Ja hän tuli myöskin osalliseksi kuolemaan marttyyrikuoleman ennen Kristusta. Δίχα και καθέτος, αλλά κυρίως εξ αντιστρόφου, δηλαδή από την κεφαλή προς τα κάτω, επριονίστη με ξύλινο πριόνι, σπάνιο φαινόμενο μαρτυρίου δια όλους τους αιώνας. Hänet ylösalaisin sahattiin puissa kahtia, mikä on tavattoman harvinaista ja ainutlaatuista historiassa. Ασφαλώς ελυπήθησαν οι βασιλείς Εζεκίας και Μανασής, ο διάδοχος και ιός αυτού, Εζεκίας. Ναι, Hesekias ja kuninkaat aivan varmasti suuresti murehtuivat tästä. Μόλον με τις προσευχές του, με την νηστεία του, με τα δάκρυά του, έθηκε 15 ολόκληρα χρόνια στη ζωή του βασιλέως Εζεκία, ο αγιότατος Ισαΐας. Siitä huolimatta rukouksillaan ja kyyneleillään profeetta Isaias lisättyä kuningas Manas profeetan henkensä. Όμως δεν απέφυγε του μαρτυρίου. Mutta hän ei voinut välttää marttyyrikuolemaa. Θάνατος οδυνηρός και φρικτός και πρωτοφανής, πρωτότυπος. Kauhistuttava ja ihmeellinen tapa kuolla. Όχι με σιδερένιο, με χμηρό πριόνι, αλλά με ξύλινο. Ei terävällä rautaisella sahalla, vaan puisella sahalla. Για να είναι ο πόνος οδυνηρότερος. Että kipu olisi suurempi. Ο χρόνος του μαρτυρίου μακρύτερος. Olisi pidempi. Για να βασανιστεί πρωτότυπο μαρτύριο σε αυτόν τον μέγαν άνθρωπο και δούλο σου Ισαΐαν. Miksi rakas Kristus kauhea kuolema sinun rakkaalle palvelijasi? Τον μέγιστον όλων των 4 προφητών σου Ισαΐου, Ιερεμίου, Ιεζεκιήλ και Δανιήλ. Μίζουν όλων. Kaikkia profeetti Jesaja, Jeremia, Danielia ja Hesekiel suur. Η εμπειρία της Εκκλησίας εκ της Ιεράς Παραδόσεως δίδει την απάντηση. Meidän pyhä traditiomme antaa vastauksen tähän kysymykseen. Πέμπτον κεφάλαιον κατά Ισαΐα. Jesajan 5. luvussa. Δια πνεύματος Αγίου pyhässä hengessä έφτασε έως τρίτου ουρανού. Pääsi aina 3. taivaaseen saakka. Αφού προηγουμένως έφτασε εις άκραν απάθεια σωματικήν και ψυχικήν, kun hän saavuttanut täydellisen ruumiin ja sielun με ασταμάτητον προσευχήν, νηστείαν και δάκρυαν, lakkaamattomalla rukouksella, paastolla ja εφαρμόσας όλων των μοσαϊκών νόμων την σκιάν πρώτης χάριτος δηλαδή, ja kaiken lain käskyt tuon uuden lain varjon. Επλήρει όλας τις προϋποθέσεις της αρπαγής του νόος, edellytykset mielen tempautumiselle, της εκστάσεως του νόος, ekstaasiin. Δηλαδή ο νους ως πύραυλος, elikkä silloin hänen mielensä niin kuin έτοιμος να απογειωθεί εν πνεύματι Αγίο, valmis lähtemään maasta και να προσγειωθεί εις των θεϊκών νυμφών της Θείας Δόξης, laskeutua jumalalliseen häämajaan, όπου ο ουρανός του ουρανού, joka on taivasten taivas, όπου η άκτιστη Θεία Δόξα αναβλύζει και εκπορέει και αρρύεται εκ της Θείας ουσίας και φύσεως του τριαδικού μας Θεού. Jossa Jumalan luomaton valo säteilee hänen lähestymättömästä olemuksesta. Το αναφέρει ο ίδιος ρητός και κατηγορηματικός, αγαπημένοι μου πατέρες και αδελφοί. Profeetta Jesaja tämän kaiken meille sanoo täysin selvästi ja hän jätti taakseen tämän meidän taivaamme
το δικό μας ηλιακό σύστημα, meidän oman aurinkojärjestelmän, όλο το σύμπαν που είναι εκατομμύρια και δισεκατομμύρια έτη φωτός απόσταση, koko meidän tämän maailman kaikkeutumme, joka on niin monien valovuosien mittainen. που αυτές οι αποστάσεις είναι ένα τίποτα μπροστά στον παράδεισο, Kun nämä välimatkat ovat vain yksi, ei mitään τόσο paratiisi. μεγάλος είναι ο παράδεισος, η βασιλεία των ουρανών, Niin suuri on paratiisi, ihmisten valtakunta. έφτασε τους αγγέλους, Hän pääsi aina enkeleiden tykö. έφτασε τους αρχαγγέλους, Hän pääsi aina arkienkeleiden tasolle. τας αρχάς, Aina alkujen τας εξουσίας, τας δυνάμεις, ja valtojen τους θρόνους, ja istuinten τα χερουβίμ και τα σεραφίμ, ja serafimien. και εξιώθη υπό ενός σεραφίμ να κοινωνήσει των αχράντων μυστηρίων κατά έναν μυστικών και απόλυτο τρόπον διαλαβίδος. Ja niin hän tuli myös osallistumaan pyhistä salaisuuksista Serafin käden kautta lusikalla. Που λαβίδα είναι η Παναγία Ja tämä lusikka on meidän Jumalan synnyttäjämme. και ο άνθραξ εκείνος ο πεπυρωμένος, ο κατακαιόμενος, υπό ακτής του πυρός, Ja se hehkuva hiili, joka oli siinä lusikassa, είναι ο Χριστός μου. Kristuksen. Πώς λοιπόν φτάνει ο νους έως τον Σεραφείμ? Miten siis mieli voi yltää aina Serafin Πώς tasolle? μπορεί να φτάσει να υπερβεί όλων εκείνων των αγγελικών κόσμων, εκείνη την αγγελική απόσταση, την αβυσσαλέα? Miten voi mieli ylittää koko enkelien eri tasot? Εμείς οι ευτελείς Ορθόδοξοι εντρεπόμεθα τον εαυτό μας. Me kaikista ortodoksit häpeämme itseämme. Πού να πάμε να κρυφθούμε, Minne me voimme mennä ja piiloutua? που διάγουμε 2.000 χρόνια μετά Χριστόν Kun elämme 1000 vuotta Kristuksen jälkeen, και δεν έχουμε πολλές φορές προσωπική σχέση μόνο με τον άγγελο φύλακά μας. eikä meillä edes minkälaista suhdetta edes omaan suojelusenkeliin. Προσωπικό μας Άγιο, Meidän omaan suojeluspyhään, του μοναχικού μας ονόματος στη συνέχεια. luostari nimeemme. Πολύ σωστά οι νηπτικοί μας πατέρες λέγουν ότι αυτή η οδός του νος είναι αγιοπνευματική. Hyvin oikein siis meidän pyhät isämme sanovat, että tämä mielen tie on pyhän hengen voima. Την ενεκαινίασε ο Χριστός μας εν τη αναλήψη του, Sen uudisti Kristus noustessaan taivaisiin. αλλά εφαρμόζεται και πριν από τον Χριστό μας εκ προημίων, προκαταρκτικός. Mutta tätä samaa noudatettiin muutamia kertoja myös ennen Kristusta. Βλέπετε ο αγιότατος προφήτης Ισαΐας Näette kuinka mitä pyhin profeetta Jesaja, στα 70 περίπου χρόνια της ζωής του και παντρεμένος παρακαλώ, noin 70-vuotiaana, ja ottakaa huomioon, että hän oli myös naimisissa. πριν αποθάνει σωματικός και η ψυχή του καταβεί στον Άδην, Hänen ruumiinsa kuolee ja laskeutuu εξιώθη ο θεωμένος νους του να φτάσει έως τον ακροτά των αγγέλων των Σεραφείμ και να κοινωνήσει μυστικός και απορρίτως. Ja kuitenkin ennen tätä, kuinka hänen mielensä ylsi ylitse kaikkien enkeleiden tasoja ja tuli osallistumaan pyhistä salaisuuksista. Είναι το ίδιο δρομολόγιο. Se on sama tie. Εδώ στη γη δηλαδή, Täällä meillä maan päällä, δια της νηστείας, paaston, της αγρυπνίας, valvomisen, της προσευχής, της νοεράς Χριστού μας, rukouksen, της συχνής μυστηριακής ζωής, meidän usein tapahtuvan osallistumisemme kirkkomme mysteereistä, του διακριτικού σωματικού κόπου, arvostelukyvyllä tapahtuvan της υπομονής εις τις ασθένειες, arvostelukyvyllä tapahtuvan που συντρίβουν ωστά πολλές φορές μερικές ασθένειες. ruumiillisen vaivan ja monien sairauksien ja vaivojen, jotka tulevat meidän osaksemme, jotka monesti luita ja ytimiä myöten meitä koettelevat.
τις αδικίες και συκοφαντίες, väärien syytöksien ja vääryyksien kestäminen, που σκοτώνουν ψυχές πολλές φορές εις τους αδυνάτους. surmaamat, Όλα αυτά καλλιεργούν τα προϋποθέσεις παγής. ottamaan vastaan mielen tempautumisen. Κανείς δεν το αξίζει αυτό το χάρισμα με της γης. Κανείς. Ei kukaan maan päällä ole arvollinen tähän lahjaan. Σε όλους εδόθη δωρεάν. Se annettiin kaikille lahjana. Απόλυτη δωρεά και άκρα αγαθό, μέγιστο αγαθό, αγγελική κατάσταση. Se annettiin täysin lahjana ja se on täydellinen hyvyys ja se on osoitus täydellisestä hyvyydestä. Βλέπετε ο αγιότατος Ισαΐας κατελθόν εις την γη μετά την αρπαγή του νόος του εις τα Σεραφείμ. Näettekö taas laskea tähän maanpäälliseen elämäänsä tämän mielensä tempautumisen jälkeen? Επικτήρισε αυτόν, εταπείνωσε εαυτόν, ονείδησε εαυτόν. Syytti ja haukkui itseään mitättömistä mitättömimmäksi. Είμαι το πιο ταλέπορο πλάσμα του κόσμου, είπε. Ο τάλασε εγώ ημί. Että minä olen kaikkein surkein olento maan päällä. Ο σαν το βρωμερό σκολίκι του βούρκου. Niin kuin nuo haisevissa ulosteläjissä olevat madot. Και αυτήν την αίσθηση και το λογισμό και την κρίση ο Άγιος Ισαΐας την είχε όλη του την υπόλοιπη ζωή. Tuon tunteen ja tuon sisäisen tiedon itsestään piti halussaan pyhä profeetta Jesaja koko loppuelämänsä. Όταν συγκρίνουμε τον εαυτό μας με τον Χριστό μας, αυτοδιαλυόμεθα. Και η αγνότητα του Χριστού μας είναι κάτι ασύλληπτο. Kristuksen nöyryys, η αγνότητα του Χριστού μας. nöyrypuhtaus ovat meille jotain täysin käsittämätöntä. Μου λέγουν πολλές φορές στην εξομολόγηση μερικές ψυχές ότι Minulle sanovat synnintunnustuksen είδαμε μερικά ωραία όμορφα πρόσωπα ανδρών ή γυναικών κυρίως. He sanovat, että näimme muutamia kauniita miesten, useimmiten naisten kasvoja. Και εσάλεψαν τα μυαλά μας. Ja meidän mielemme joutui hämmennyksiin. Άλλοι μεν ερωτικός, άλλοι δε καθαρός, αγιοπνευματικός. Toiset joutuivat hämmennyksen ja ihmetyksen valtaan vihallisella tavalla, toiset taas pyhän hengen. Οι μεν για να κάνουν σχέσεις σαρκικές μαζί τους. Toiset voidakseen olla ruumiillisyydessä näiden kanssa. Οι δε άλλοι λέγοντας καθεαυτόν ενδομήχως ότι Toiset taas sanoakseen sisällään, εάν ο άνθρωπος αυτός είναι τόσο ωραίος, φανταστείτε οι άγγελοι πόσο ωραιότεροι είναι. Hän ajattelee, että tuo ihminen on noin kaunis ja ihana, kuinka kauniita ja ihania ovat enkelit. Και τι λέγω τους αγγέλους, πόσο ωραιότερος είναι ο δημιουργός των αγγέλων, ο Χριστός μας. Ja mitä sanoisitte, ja kuinka kaunis ja ihana on silloin kaikkien enkeleiden luoja Kristus. Εφόσον και οι άγγελοι τόσο ωραίοι βλέποντας το πρόσωπο του Θεανθρώπου Χριστού μας, Kun kerran enkelitkin ovat niin ihania ja ihmeellisiä katsoessaan Kristuksen kasvua, αυτοδιαλύονται και συντρίβονται. ne hajoavat kappaleiksi ja sulavat sen näyn edessä. Γι' αυτό είπαν οι πατέρες της Εκκλησίας μας ότι Siksi juuri meidän kirkkomme isät sanoivat, ο πραγματικός παράδεισος, todellinen paratiisi, ο μόνος παράδεισος όντως, todellinen ja ainoa paratiisi, joka on olemassa, είναι να βλέπει κανείς δι' Αγίου Πνεύματος το πρόσωπο του Χριστού μας, του δεδοξασμένου, του Αναστάντος και Αναληφθέντος. On se, että ihminen saa nähdä kasvoihin Kristuksen hänen kunniassaan ylös nousseena ja taivaaseen astuneen. Στον παράδεισον όλα τα πρόσωπα είναι εστραμμένα στο πρόσωπο του Χριστού μας. Paratiisissa kaikkien kasvot ovat kohdistuneena kohti Kristuksen kasvoja. Πανταχού μας, παντού ο Χριστός. Täällä, siellä, joka paikassa on vain Kristus. Μόνον οι δαίμονες δεν βλέπουν τον Χριστό μας. Demonit eivät näe Kristusta. Τον πιστεύουν, He uskovat τον αισθάνονται, he tuntevat ήταν αρχάγγελοι και γνωρίζουν εκ της πείρας ότι koska he υπάρχει, olivat arkienkeleitä ja he αλλά kokemuksesta tuntevat στερούνται Jumalaa. αυτής της θέας, αυτού του γλυκασμού, αυτής της ταλπορής,
της He θεώσεως, suloisesta lohduta ja ihanasta näystä ovat osattomia. η οποία έρχεται εκ της οράσεως, της Χριστοοράσεως, όπως είπαμε κι άλλοι. Siis tämä ihana sulois, joka tulee Kristuksen näkemisestä. Ευχηθείτε Άγιε Γέροντα και Άγιοι Πατέρες, Rukoilkaa Pyhä Isä ja kaikki veljeni, να μιμηθούμε διο λίγων τον λόγα, την πύρινη φλόγα του προφήτου Ισαΐου, ettäkin voisimme jäljitellä pyhän profeetta Jesajan sisällä siellä olevaa valtavaa tulta, που τόσα χρόνια πριν από την ένσαρκο οικονομία του, joka niin monia vuosisatoja ennen Kristuksen ihmiseksi tuloa τα είδε όλα näki kaiken. και τα έγραψε όλα τόσο καθαρά, Ja hän kirjoitti ne kaikki ylös niin puhtaasti ja selvästi. και ενώ γράφει δια το μέλλον τόσους αιώνας μετέπειτα, Ja kun hän kirjoittaa niin monista vuosisadoista eteenpäin, είναι σαν να γράφει παρελθόν, προσωπικό παρελθόν, on kuin hän kirjoittaisi omasta menneisyydestä. με κάθε λεπτομέρεια. Kaikissa yksityiskohdissa. Ανοίγουμε την Αγία Προσκομιδή λόγου χάρη στην Θεία Λειτουργία κάθε μέρα και λέγουμε Avaamme pyhän proskomiidin esimerkin vuoksi pyhässä liturgiassa. ως πρόβατον επισφαγήν ήχθη. Ja hänen nöyryydessään, osaa paremmin muistaa ulkoa. Την δε γενεάν αυτού της τα λοιπά. Αυτός του Θεού Ισαΐας Tuo pyhä και γράφει την Jumala näki εμπειρία. kaiken ja kirjoitti kokemuksensa. Αυτά τα αναφέρω στην αγάπη σας που τα γνωρίζετε πολύ καλά. Minä teille tämän kaiken tuon esille, vaikka te tiedättekin sen paremmin kuin minä. Αλλά γιατί επιμένω έτη και έτη περισσότερο. Mutta miksi niin sinnikkäästi haluan tuoda sitä esiin vielä ja vielä enemmän? Διότι δυστυχέστατα στην φιλτά την πατρίδα μας, εσκάτως, Koska valitettavasti voi niin vasti meidän täällä υπάρχουν άνθρωποι νουνεχείς, εντός παρενθέσεως, και μορφωμένοι on άνθρωποι, ihmisiä, jotka ovat täysin järjissään, mielletään suluissaan, που αμφισβητούν την θεοπνευστία της Παλαιάς Διαθήκης. jotka testamentin olevan Jumalan innoittama. Αμφισβητούν την θεοπνευστία των συγγραφέων. Ja päilevät, heillä on epäilyksiä vanhan testamentin kirjoittajien olevan Jumalan hengen innoittamia. Σκανδαλίζονται από μερικά σαρκικά αμαρτήματα που αναφέρονται και διαστροφές με ανθρώπους και με ζώα. Pahentuvat, kun vanhassa testamentissa monesti esitetään monia raskaita lihan syntejä, jopa eläimiä ja muita kohtaan. Εθελοτεφλούντες ή αγνοούντες εσκεμμένα, Joko tahallaan tai tietämättömyyttään ollen tietämättömiä. ότι σχεδόν όλος ο κόσμος ήτο έτσι εν το πονηρό πριν από τον Χριστό μας. Sen, että niinä aikoina melkein koko maailma, kaikki maailman ihmiset Δηλαδή δαιμονισμένοι, ψυχοπαθείς και ανήθικοι. olivat pahuuden vallassa, he olivat pahojen henkien riivaamia ja siveettömiä ja täynnä pahuutta. Δεν μπορούμε να αγνοήσουμε ότι ο Χριστός μας σαρκώθηκε όταν η αμαρτία ήταν στο κατακόρυφο όλων των εποχών. Emme voi olla tietämättä siitä, että Kristus tuli ihmiseksi silloin, kun ihmisten pahuus oli jo ylittänyt kaikki mitat. Και μας ελύτρωσε από όλα αυτά. Vapautti meidät kaikesta tästä. Δεν υπάρχει ωραιότερο κείμενο στον κόσμο από το Άγιον Ευαγγέλιο. Ei ole olemassa ihmeellisempää kirjaa maailmassa, pyhästä evankeliumista ihmeellisempää kirjaa. Ακόμα και οι άγγελοι σπουδάζουν στην διδασκαλία. Χάρη στο Αγίου Πνεύματος που εκτιλήσεται, που αναπτύσσεται, που βγαίνει, που ελπιγάζει, που εκπορεύει από το κείμενο. Vaan se on myös pyhän hengen toimintaa, joka kumpuaa pyhistä kirjoituksista. Και αυτά τα θεία νοήματα είναι ατελείωτα. Ja nämä tarkoitukset ovat täysin loputtomia. Συμπεπυκνωμένο σε μια μικρή κουταλιά ενός γλυκού. Se on ulappa, joka on kätketty. Πώς μπορεί ο ανθρώπινος νους να αντέξει αυτή την κατάσταση? Ο ανθρώπινος νους πώς μπορεί να αντέξει? Kuinka ihmisen mieli voi ja pitää hallussa valtavan rikkauden? Γι' αυτό οι Άγιοι Πατέρες της Εκκλησίας μας Παλιάς και Καινής Διαθήκης, Meidän kirkkomme niin vanha kuin Uuden testamentin pyhät isät είναι οδοδείκτες ovat meille pieni näyttäjiä Kristukseen.
με τον τρόπο της ζωής heidän elämäntavallaan, και με τα μαρτύριά τους. heidän marttyyriallaan. Αυτούς να μιμηθούμε με τις ευχές σας, πατέρες μου. Αμήν. Heitä